Όμως μέσα στο Just a Number ανακάλυψε ένα άλλο τάλαντο, της ιστοριογράφου, των μικρών ιστοριών, των ενήλικων μικρών μου. Λοιπόν, μιας λοιπόν και γράφω, θα μου επιτρέψετε να τη διαβάσω κιόλας. Ποιητής. Γιατί επέτρεπα την ανάμνηση των δυσάρεστων, γιατί επέτρεπα την ενθύμηση των άσχημων, γιατί εκεί ορθώθηκα. Μ' αυτά πάλεψα και σε αυτά εναντιώθηκα. Σε όλα αυτά που με έκαναν να αισθάνομαι μικροπρεπής, άτιμος, λίγος, ταπεινωμένος, τσαλακωμένος. Μια ρογμή στην εξωτερική επιφάνεια, στην πρόσωψη που τόσο κομψά αρχιτεκτόνησα. Ενάντια σε όλα αυτά που οι άλλοι με δίδαξαν ότι οφείλω να είμαι για να επιβιώσω, για να επικρατήσω, και προσπάθησαν να διαμορφώσουν μια επίκτητη, πρόστιχη θέση μου απέναντι στη ζωή και στους ανθρώπους και μια δυστυχισμένη προσωπικότητα που οι ίδιοι ήταν, μελαγχολική, μπερδεμένη, μοναχική φιγούρα. Μια μόνο ρογμή από μαχαίρι τάχα, τσεκούρι ή από απλή ορίμανση. Κι όμως εκεί ορθώθηκα, σε αυτούς, σε αυτά, με τα σκονισμένα μαλλιά, τα σκισμένα ματωμένα ρούχα, τις γδαρμένες παλάμες και τα μόνιμα νοπά μάγουλα. Και εκεί χαμογέλασα. Χαμογέλασα μπρος στη συνείδηση του νέου μου εαυτού, που ήταν ο πιο παλιός μου, ο έμφυτος μέσα μου, ο λουσμένος στο φως και στην αγάπη. Η ατομικότητα και η πραγματικότητα του πυρήνα της ύπαρξής μου, ξεκάθαρος. Μια μόνο. Και η σάρκα που με τη λίγη αναστρέφεται. Μέσα από τις εμπειρίες μου και τις δυστυχίες μου, που με θάρρος και γενναιότητα κοίταξα κατάματα και που απέφευγα χρόνια ολόκληρα, μα τώρα ομολόγησα και έτσι φώτισα τη ζωή μου. Την πριν, τη μετά. Κανένας δάσκαλος, κανένα βιβλίο δεν θα μου μάθαινε το γιατί, το τι, το πώς. Μόνο σοφός, μικρούλης εσωτερικός εαυτός μου, που διάλογο έκανε μαζί σου, πανέτοιμε. Για όλα αυτά σ' αγαπώ.